Προημιακά. Θέλω να εκφράσω τη χαρά μου και την δοξολογία στον Άγιο Θεό που εμπνέει στα τέκνα Του την αγάπη για τον Λόγο του Θεού και για την πνευματική ζωή. Η παρουσία όλων σας εδώ μαρτυρεί αυτή την πραγματικότητα. Το ένα είναι αυτό και το άλλο να παρακαλέσω όλοι όσοι είστε τώρα εδώ να κάνετε προσευχή ώστε ο Κύριος να χορηγεί λόγο αγαθό. Ο Κύριος να δίνει λόγο και να δίνει έμπνευση, κυρίως στα στελέχη της Ιεράς Μητροπόλεως που αγωνίζονται να μεταδώσουν το Λόγο του Θεού σε όλους μας και να στηρίξουν τους πιστούς. Είναι κάτι που ίσως δεν το σκεφτόμαστε, το έχουμε ως δεδομένο, γιατί λέμε η Εκκλησία. Τι κάνει η Εκκλησία, αυτή είναι η δουλειά της, αυτό κάνει. Ναι, αλλά οι άνθρωποι της Εκκλησίας θέλουν τη συμπαράστασή μας, θέλουν τη βοήθεια μέσω των προσευχών μας. Θέλουν την αναγνώριση, όχι τον έπαινο, αλλά την αναγνώριση με τη συμμετοχή μας και με την προσευχή μας στο έργο το οποίο έχουν ταχθεί να επιτελέσουν. Ο Άγιος Παΐσιος, ο Αγιορείτης, που ζούσε από παιδί μέχρι τέλους θερμή και αδιάκοπη και ζωντανή σχέση με την Παναγία, προειδοποιεί, ακόμα κι αν από υπακοή, όπως εμείς τώρα, θα μιλήσει κανείς για τη μητέρα του Κυρίου, πως για να το κάνει πρέπει να τη ζήσει. Όλοι οι απαρχείς της ζωής της Εκκλησίας, Άγιοι Πατέρες και Υμνογράφοι, ομολογούν «Απορεί πάσα γλώσσα εφημίν προς αξία, η λυγκιά δένους και υπερκόσμιος υμνήν σε Θεοτόκε». Ζητούν με καημό από αυτήν και τον Υιό της να διδαχτούν πώς να την υμνούν. Μαζί τους και εμείς οι φτωχοί θα οικετεύσουμε. Τι χυσόν μου τα σφρένας σωτήρ μου, το γάρ τείχος του κόσμου αν υμνήσε τολμώ, την άχρατον μητέρα σου. Ευχηθείτε κι εσείς, σεβαστοί πατέρες και αδελφοί, να μην μειώσουμε σήμερα σε τίποτε την πραγματική της δόξα, να αληθεύσουμε στην εξύμνηση και στην ευγνωμοσύνη και στη συνειδητοποίηση των όρων της οικείωσης της από μέρους όλων μας. Για τη ζωή της Παναγίας στις Γραφές έχουν ελάχιστα θησαυριστεί. Οι Άγιοι Πατέρες όμως, με τη βοήθεια και της παράδοσης και φωτισμένοι από το Πνεύμα το Άγιο και ευεργετημένοι από την κοινωνία μαζί της, μίλησαν έκθαλβοι από το κάλος της Πανάχραντης, του καθαρότερου ανθρώπινου προσώπου που προσφέρθηκε ποτέ στο Θεό. Για αυτήν που, καθώς λέει ο Άγιος Ανδρέας Κρήτης, στάθηκε το μύρον το ευώδες, που δέχτηκε υπερφιώς τον δεσπότην, τον πνοές της χάριτος, τας διανοίας ημών ευωδιάσαντα. Για αυτήν που έδωσε στον Κύριο την καθαρή και αμόλυντη ανθρώπινη φύση, αφού ξέφυγε από όλα τα πεπειρωμένα βέλη του πονηρού και κρατήθηκε άμομη για να γίνει η νύμφη του Θεού. Ο Άγιος Ιωάννης ο Δαμασκηνός, για την άκρα καθαρότητά της, τη βλέπει φοβερή για τους δαίμονες και αναφέρεται αναλυτικά και στους τρόπους συμπεριφοράς της, το βάδισμα, την ενδυμασία, τη χάρη του προσώπου, τη σοβαρότητα αλλά και γλυκύτητα του ύφους, την υπακοή στους γονείς, την ταπείνωσή της και όλες τις αρετές. Μόνο που είχε υψηλότατες θεωρίες του Θεού ως κόρη που προετοιμαζόταν για το μεγάλο μυστήριο, είχε φρόνημα ταπεινό και καταλάβαινε τη σημασία της υπακοής.
Η ποιότητα της συμπεριφοράς της είναι το μέγιστο υπόδειγμα για κάθε άνθρωπο που εννοώντας το δώρο της σωτηρίας μας λιώνει από ευγνωμοσύνη για αυτή. Αυτή είναι μυστικός παράδεισος, μέσα στον οποίο φυτεύτηκε το θείο φυτό, ο κενός Αδάμ, ο σωτήρας. Όσες πτώσεις ή αποτυχίες και αν έχουμε, μπορούμε μέσα σε αυτόν τον παράδεισο, τη Θεοτόκο, να αναζητήσουμε τον κενόν Αδάμ, τον Χριστό. Η Θεοτόκος, ως πλατητέρα από την αψίδα του Ιερού των Ναών μας υποδέχεται όλους όσοι οδεύουμε προς εκείνη, ποθώντας να μας προσλάβει στην αγκάλη της και να μας οδηγήσει στον Υιό της και δι' αυτού στον Πατέρα. Αυτή ως οδηγήτρια είναι στο τέμπλο και από τον πρόναο, τα προσκυνητάρια και τα άλλα σημεία του ναού δηλώνει την οδηγητική παρουσία της ανάμεσά μας, κατευθύνοντάς μας προς τον Βασιλέα Χριστό και τη Βασιλεία του. Στο καθολικό της Μονής μας μπορούμε να δούμε τα παλαιοδιαθηκικά ίχνη της Παναγίας πάνω στην οδό του Κυρίου. Οι προτυπώσεις της που δίνουν οι προφήτες και που συχνά αναφέρονται στις θεομητορικές εορτές συνοπτικά, καλύπτουν την εικονογραφημένη οροφή του αριστερού κλήτους. Δεν έχουμε βέβαια γεωγραφημένο το πρώτο Ευαγγέλιο, τη φράση του βιβλίου της Γενέσεως, όταν ο Θεός ανακοινώνει στον όφη διάβολο, μετά την πτώση των πρωτοπλάστων, ότι προετοιμάζεται η κατάργησή του και έχθραν θύσω αναμέσων σου και αναμέσων της γυναικός και αναμέσων του σπέρματος αυτής. Αυτό σου τηρήσει κεφαλήν και εσύ τηρήσεις αυτού πτέρνα. Αυτό μοιάζει να λέγεται για την Εύα, αλλά κατά τους πατέρες της Εκκλησίας αναφέρεται στη νέα Εύα, τη Θεοτόκο. Αυτή φέρει το σπέρμα που συντρίβει την κεφαλή του δράκοντα. Στο γυναικονίτη όμως του ναού μας, που είναι όλος αφιερωμένος σε αυτήν, υπάρχει η εξαιρετική παράσταση της άφλεκτης βάτου που είδε ο Μωυσής στο όρος Σινά, η οποία αναφέρεται συχνά στα τροπάρια. Για τους Αγίους Πατέρες και κυρίως τον Άγιο Ιωάννη, τον Δαμασκηνό, η άφλεκτη βάτος εικονίζει την παρθενία της Μαρίας και την δι' αυτής εμφάνιση του φωτός. Δια της βάτου, αυτήν είδε αισθητά ο Μωυσής. Το φως αυτό βγαίνει μέσα από έναν άνθρωπο που δεν εχθάρει με την κοίηση και τον τοκετό. Υπάρχει επίσης στο γυναικονίτη και η θαυμάσια παράσταση της κλίμακας που είδε στο όνειρό του ο Πατριάρχης Ιακώβ. Μια σκάλα που ενώνει τη γη με τον ουρανό και που κατά τους πατέρες και τον ποιητή του ακαθίστου ύμνου συμβολίζει την Παναγία. Χαίρε, κλίμαξε ουράνιε, διείς κατέβει ο Θεός. Στο κοντάκιο της εορτής των Ισοβίων ψάλλεται ο καθαρότατος ναός του Σωτήρος, η πολυτίμητος Παστάς και Παρθένος, το ιερόν της άβρισμα της δόξης του Θεού, σήμερον εισάγεται εν το οίκο Κυρίου, την χάριν συνεισάκουσα την εμπνεύματι Θείο. Ναός δεν είναι μόνο ο οίκος όπου λατρεύεται ο Θεός, αλλά κυρίως ο άνθρωπος μέσα στον οποίο αναπέμπεται η λατρεία στο Θεό. Κατά τον Απόστολο Παύλο, εμείς ναός Θεού εστέ ζώντος. Μέσα σε αυτόν τον ναό ενικεί και εμπεριπατεί ο Θεός, ενικεί και ενεργεί η χάρη. Η καρδιά είναι το ιερό θυσιαστήριο, όπου προσφέρεται αδιάλειπτα η προσευχή, η δοξολογία και η λατρεία στο Θεό. Ανώτερος από τον ναό όπου γίνεται η καθημερινή λατρεία είναι ο έμψυχος ναός της Παναγίας. Δεν έλαβε η Παναγία χάρη από την εγκατοίκηση στα Άγια των Αγίων, αλλά τα Άγια των Αγίων έλαβαν ευλογία από αυτήν. Εκεί ετοιμάστηκε να γίνει η χώρα του αχωρήτου. Ο ίδιος ο Θεός την επισκίασε εκεί και την ελάμπρινε. Κατά τον Ιερό Νικόλαο Καβάσιλα,
Μόνο αυτή από όλους τους ανθρώπους αντιστάθηκε σε κάθε κακία και μόνη αυτή χρησιμοποίησε όλες τις καλές δυνάμεις που έβαλε μέσα της ο Θεός, δηλαδή τον θείο έρωτα, το ρωμαλαίο λογισμό, την ευθύτητα της γνώμης και το υψηλό φρόνημα, προκειμένου να νικήσει την αμαρτία, ώστε έκανε αυτό που απέτυχε να κάνει ο παλαιός άνθρωπος στον Παράδεισο. Μόνο μέσα από αυτή γνωρίσαμε αληθινά τον Δημιουργό μας. Μόνο ο κατ' εικόνα Θεού άνθρωπος, όταν είναι καθαρός, μπορεί αληθινά να αποκαλύψει τον Θεό. Από αυτήν την καθαρότατη που με τον αγώνα της και τη Θεία Χάρη έφτασε στη θέωση, προσέλαβε την ανθρώπινη φύση και δι' αυτής μας αγάπησε ο Κύριος. Μιλώντας για το στολισμό της με όλες τις αρετές και την εξαιρετικά αγνή ζωή της, ο Άγιος Αμβρόσιος με Διογάννων προσθέτει πως ήταν υποτακτική και υπάκουη προς όλους. Δεν προσέβαλε κανένα, δεν είπε σκληρή λέξη σε κανένα, ήταν φιλική προς τους πάντες και δεν αποδέχθηκε κανένα λιπαρό λογισμό, μένοντας ξένη προς κάθε αμαρτωλή πτώση. Όσο πιο αγνός και τέλειος είναι κάποιος, τόσο πιο πολύ προσέχει τις ατέλειες του και θεωρεί τον εαυτό του ολοένα και περισσότερο ανάξιο. Η Παρθένος, έχοντας αφιερωθεί τελείως στο Θεό, παρόλο που απέκρουσε κάθε παρόρμηση προς αμαρτία, ένιωσε την αδυναμία της ανθρώπινης φύσης περισσότερο από οποιονδήποτε και επιθυμούσε διακαώς την έλευση του Σωτήρα. Αξιώθηκε να τον διακονήσει, γιατί είχε συναίσθηση ότι ήταν ανάξια για τέτοιο μεγαλειώδες έργο. Θεωρούσε τον εαυτό της ανάξιο ακόμη και να διακονήσει την Παρθένο που θα τον κυοφορούσε. Προσευχόταν αδιάλειπτα να γίνει εκείνης υπηρέτρια. Για να μην την αποσπά τίποτα από την προσευχή και την εγρήγορση, έδωσε υπόσχεση στο Θεό να ευχαριστεί μόνο Αυτόν σε όλη της τη ζωή. Όταν η ηλικία της δεν της επέτρεπε να παραμείνει στο ναό, εγκαταστάθηκε στην οικία του ηλικιωμένου δίκαιου και καθαρού Ιωσήφ, με τον οποίο την είχαν αραβωνιάσει. Σε αυτό το σπίτι συγκατατέθηκε στο άγγελμα του Αρχαγγέλου Γαβριήλ. Η ταπεινή αποδοχή του θελήματος του Θεού στάθηκε η προϋπόθεση της εγκατοίκησης του μέσα σε αυτήν. Η δούλη Κυρίου, γέννητό μη κατά το ρήμα σου. Στην εβραϊκή γραμματεία η λέξη δούλος έχει τη σημασία του συνεργάτη, του παιδός. Ο προφήτης Ισαΐας ονομάζει δούλο Θεού ή παίδα Θεού τον Υιό του Θεού. Η απάντηση της Παναγίας δηλώνει την ελεύθερη συγκατάθεσή της στο Μέγα Μυστήριο. Η εξήγηση του Αρχαγγέλου «Πνεύμα Άγιον επελέξετε επισέ», δια του Αγίου Πνεύματος θα γίνει αυτό, ήταν αρκετή για την προσφορά της στο θέλημα του Θεού. «Γεννηθήτω κατά το ρήμα σου». Έτσι η Παναγία πρόσφερε στο Θεό τη δυνατότητα να σώσει το ανθρώπινο γένος. Είναι ο αναγκαίος συνεργός του Θεού στην πραγματοποίηση του προορισμού της δημιουργίας. Καθώς λέει ο Άγιος Εφραίμ ο Σύρος, ο Χριστός εξάδυνησε τη Μαρία με το Άγιο Πνεύμα και τότε η κοιλία εξαδυνισμένη τον συνέλαβε. Εκείνη που ήταν αγνή σύμφωνα με την ανθρώπινη λογική, αυτός την έκανε αγνή κατά χάρη, θα πει ο Άγιος Ιγνάτιος Μπρατζιανίνο. Την εκούσια και με επίγνωση συνεργασία της για τη σωτηρία του ανθρώπινου γένους δηλώνει η ίδια στη συνάντησή της με την Ελισάβετ. Οι δύο μητέρες, έμπλεες Αγίου Πνεύματος, ανταλλάσσουν προφητικό λόγο. Η Ελισάβετ με το σκύρτημα του προδρόμου έχει πληροφορία ότι η νεαρή εξαδέλφη της είναι μήτηρ του Κυρίου και η Παναγία με το πρώτο σκύρτημα του Χριστού
απευθύνει δοξολογικό χαιρετισμό. Μεγαλύνει η ψυχή μου τον Κύριον και ηγαλίασε το πνεύμα μου επί το Θεό το σωτήρι μου. Ιδούγαρ από του νυν, μακαριούσι με πάσε έγενε, ότι επέβλεψεν επί την ταπείνωση της δούλης αυτού. Η συνάντηση της Θεοτόκου με την Ελισάβετ και η κοινή ζωή τους για 3 μήνες δεν μπορεί παρά να ήταν μέσα στην ατμόσφαιρα και στην ενέργεια του Αγίου Πνεύματος, με μελέτη της Γραφής, με προσευχή και θεία έμπνευση. Κάθε συνάντηση ανθρώπων, μας βεβαιώνουν και σύγχρονοι μας πατέρες, όταν ενεργείται και εξελίσσεται με την ενέργεια του Αγίου Πνεύματος, όταν προσεύχονται και ο νους τους είναι ολότελα δοσμένος στο Θεό, μπορεί να είναι ένα προφητικό γεγονός. Τέτοιες οφείλουμε να κάνουμε τις συναντήσεις μας μεταξύ μας και μέσα στις οικογένειές μας, με τον πνευματικό ή γέροντα, όχι για να κάνουμε τυπικά ένα καθήκον ή να αναζητήσουμε δικαίωση ή κάποια στοργή, αλλά για να φτάσουμε εν τέλει στη συνάντησή μας με τον Κύριο. Όλες οι θεομητορικές ερωτές, λέει ο Άγιος Σιμεών, ο νέος θεολόγος, αποβλέπουν στο να αισθανθούμε στην καρδιά μας την εγκατοίκηση του Κυρίου, τα βρεφοπρεπή σκυρτήματα του Χριστού. Αποβλέπουν στην κάθαρση της καρδιάς μας από τα πάθη, στο φωτισμό του νου και στη θέωση. Αυτή είναι η γέννηση του Χριστού στην καρδιά. Η γέννηση εκ Πνεύματος Αγίου και Μαρίας της Παρθένου την επαναλαμβάνει ο καθένας μας. Η θέση της Παρθένου Μαρίας την παίρνει η Παρθένος νύμφη Εκκλησία. Στη φυσική μας γέννηση γεννιόμαστε με προοπτική των θάνατων. Με το βάπτισμα γεννιόμαστε εκ Πνεύματος Αγίου και Μαρίας της Παρθένου. Γνωρίζουμε όμως ότι ο Θεός θέλει όλη την καρδιά του ανθρώπου που επιζητεί να αναγεννηθεί με τη χάρη του Υιού Του. Τότε σκηνώνει μέσα της και της μεταδίδει όλα τα δικά του. Οφείλουμε επομένως να φυλάξουμε με κάθε προσοχή την καρδιά μας. Η αγνή ψυχή στρέφεται, κατά το παράδειγμα της Παναγίας, ολοκληρωτικά στο Θεό, χωρίς καμία απομάκρυνση, σκοτισμό ή λογισμό, πράγμα που μπορεί να το επιτύχει με την αδιάλειπτη προσευχή, την αδιάκοπη και με όλο το είναι της παραμονή μέσα στην παρουσία του Θεού. Με την νίκη του Χριστού δόθηκε εξουσία σε κάθε άνθρωπο να νικήσει την αμαρτία με τη δύναμη εκείνου δια των πρεσβειών εκείνης. Έχοντας η Θεοτόκος προηγουμένως υπομείνει την υποψία με ταπεινή σιωπή και μετά τη γέννηση, κατά την προσκύνηση των ποιμένων άκουσε με σιωπή και συνετήρησε στην καρδιά της τα σχετικά με τη μεγαλοσύνη του Υιού της, καθώς μας πληροφορεί ο Ευαγγελιστής Λουκάς. 40 μέρες αργότερα άκουσε τη δοξαστική προσευχή του Σιμεώνου και την προφητεία για τη ρομφαία που θα της διαπερνούσε την καρδιά. 12 ετή τον άκουσε να διδάσκει στο ναό. Όταν κατά τη βάπτιση του Κυρίου κατέβηκε από τους ουρανούς και αναπαύτηκε πάνω του το Άγιο Πνεύμα, πλημμύρισε από άγια προσδοκία να δει τη φανέρωση της δόξας του. Στην Κανά, με συστολή του λέει «Ίνον ουκέχουσι». Αυτός αυστηρά της απαντά «Τι εμεί και εσύ γίνε, δεν είμαι διατεθειμένος να εκπληρώσω τις επιθυμίες της μητέρας μου, γιατί πρέπει να εκπληρώσω την αποστολή του ουράνιου πατέρα μου και η ώρα μου δεν έχει έρθει ακόμη». Κράτησε αυστηρή στάση προς τη μητέρα του για να μην δώσει στον εχθρό καμία πρόφαση. Μοιαζόταν βέβαια για την τιμή της μητέρας του, αλλά καθώς λέει ο Ιερός Χρυσόστομος, πιο πολύ μοιαζόταν για τη σωτηρία της ψυχής της και τη σωτηρία των ανθρώπων για τους οποίους είχε ενδυθεί τη σάρκα. Η μητέρα του το κατανοούσε αυτό και άκουσε το Λόγο του Θεού και τον εφύλαξε.
δέχτηκε την υπόδειξή του για την ανωτερότητα της πνευματικής συγγένειας από τη σαρκική, αποδέχτηκε ταπεινά τον παραμερισμό της επιθυμίας της με ακράδαντη πίστη, απόλυτη εμπιστοσύνη στις ενέργειες του. Ο Κύριος τίμησε τη μητέρα του. Το νερό μετατράπηκε σε κρασί. Η Θεοτόκος, θυσιάζοντας το δικό της θέλημα, του έδωσε τη δυνατότητα να εκδηλώσει σύντομα το μεγαλείο της δόξας του. Επέσπευσε τη φανέρωσή του ως Μεσσία. Στο κατά Ιωάννην Ευαγγέλιο, ο Χριστός στο Σταυρό παραδίδει στο μαθητή του Ιωάννη τη μητέρα του και στη μητέρα παραδίδει το μαθητή. Δεν είναι απλώς αυτό ιστορική μαρτυρία. Μέσα στη Θεία Λειτουργία, εμείς οι παρόντες εκεί, αν δεν μπορέσουμε να πάρουμε στα ίδια, δηλαδή μέσα μας, τη μητέρα του Κυρίου, δεν θα είμαστε μαθητές του. Αν την πάρουμε στα ίδια, αν την έχουμε οικειωθεί ως μητέρα, τότε η μητέρα του Κυρίου μπορεί να πει για μας, ο Υιός μου. Αν εκείνη με τον αγώνα της και τη Θεία Χάρη έζησε τη μήνυση του Υιού της, τότε φυσικά βίωσε μαζί του και τη σταύρωσή του. Σταυρώθηκε η σάρκα του που είναι σάρκα της και εκείνη συνσταυρώθηκε μαζί του. Αυτή που προσφέρθηκε για τη σάρκωσή του με το Ιδούλη Κυρίου, στο Γολγοθά είναι δούλη του Υιού της που υποφέρει, παρόμοια λέγοντας «Ούχος εγώ, αλλός σύ, Πάτερ». Η υπακοή της τώρα είναι συμμετοχή στην κένωσή του. Πάντοτε συμμετείχε στα του Υιού της δια της αποδοχής του θελήματός του, κατά τον Ευαγγελισμό και τη γέννηση, το Γολγοθά, την Ανάσταση, την Πεντηκοστή, την αιώνια δοξολογία της Κηβήσεως. Κατά την Αγία Μαρία Σκομτσόβα, εφόσον η Παναγία είναι μητέρα του σώματος του Χριστού, της Εκκλησίας του, σαν μητέρα της Εκκλησίας διαπερνάται από το πάθος κάθε μέλους της Εκκλησίας. Όλοι οι αναρρύθμιτοι σταυροί που η ανθρωπότητα σηκώνει στους ώμους της, ακολουθώντας τον Χριστό, γίνονται για εκείνοι επίσης αναρρύθμιτες ρομφαίες που αιώνια διαπερνούν τη μητρική της καρδιά. Συμβάσχει με κάθε ανθρώπινη ψυχή. Όταν οι πιστοί ασκούνται να ζουν τη μίμηση του Χριστού και της Θεομήτωρος, αρχίζουν να βλέπουν όπως εκείνοι τους άλλους παιδιά τους υιοθετούν. Ο κάθε χριστιανός οφείλει, όπως η Παναγία, να συμβάσχει με τον Χριστό, αλλά και να δέχεται ταπεινά τον πόνο από τους σταυρούς των αδελφών του Κυρίου. Να λέει όπως εκείνη το «γέννητό μη κατά το ρήμα σου», ακόμα κι αν είναι να χύσει το αίμα του. Για τη ζωντανή σχέση με τον Χριστό και τη Θεοτόκο δεν αρκούν μικροαγαθοεργίες. Κατά το λόγο της ίδιας Αγίας, της Μαρίας Κομτσόβα, που έφτασε χάρη των άλλων μέχρι και τη συμμετοχή στα κρεματόρια του ναζισμού, όπου και τελειώθη, η σωστή σχέση προς τους άλλους είναι να κουβαλάμε στον νόμο το σταυρό τους, τις αμφιβολίες, τις θλίψεις, τους πειρασμούς, τις πτώσεις, τις αμαρτίες τους. Μέσα στα κενά της εν Χριστώ ζωής μας είναι και το έλλειμμα τέτοιας συμμετοχής μας με μητρικό πόνο, όπως η Παναγία. Μας εμποδίζει η φιλαυτία και η φτωχή πίστη. Η Θεομήτωρ, περισσότερο από κάθε άλλον άνθρωπο, είχε τα ίδια αισθήματα με τον Χριστό, αγώνιστα σηκώνοντας τον πόνο, όταν έβλεπε τον Υιό της να διώκεται και να υποφέρει, αλλά και αγαλώμενη μαζί του την ημέρα της Ανάστασης και ενδεδειμένη με δύναμη εξύψους την ημέρα της Πεντηκοστής. Πεφωτισμένη με θεία ζέση, εκτελούσε και στη συνέχεια ό,τι είχε ακούσει από τον Υιό της, έτσι ώστε να ανέλθει σε Αυτόν και να είναι μαζί του. Πεπικυλμένη τη Θεία Δόξη, στέκεται και θα στέκεται και την ημέρα της κρίσεως και στον μέλλοντα αιώνα
στα δεξιά του θρόνου του Υιού της. Βασιλεύει μαζί με Αυτόν και έχει παρησία προς Αυτόν ως η κατασάρκα μητέρα του και ως ένα πνεύμα με Αυτόν. Μεσιτεύει για το ανθρώπινο γένος ενώπιον του ελεήμονος και βοηθάει. Έχοντας ζήσει όλες τις δυσκολίες της επίγειας ζωής, βλέπει κάθε δάκρυ, ακούει κάθε στεναγμό και οικεσία που της απευθύνεται. Ιδιαίτερα κοντά της είναι βέβαια όσοι αγωνίζονται κατά των παθών και ποθούν ένθερμα μια θεάρεστη ζωή. Κανείς δεν σώζεται και κανείς δεν ελευθερώνεται από τους κινδύνους και κανείς δεν λαμβάνει δώρα από το Θεό και κανείς δεν αποκτά θεομελουσία παρά δια της Θεοτόκου. Πάντων θλιμωμένων η χαρά και αδικουμένων προστάτης. Οι εμφρεσβείες ακίνητος Θεοτόκος, η κρατεά βοήθεια του κόσμου, ημέρας και νυχτός πρεσβεύει υπέρ ημών και οι Ορθόδοξοι λαοί το βιώνουν σε προσωπικές και εθνικές δοκιμασίες. Δεν μπορεί να εκφραστεί το μεγαλείο αυτής που γεννήθηκε στην αμαρτωλή ανθρωπότητα, αλλά έγινε τιμιωτέρα των Χερουβίμ και ενδοξωτέρα ασυγκρίτως των Σεραφείμ. Όμως, κατά τον Ιωσήφ Βριένιο, τη δοξολογούμε όχι για να λάβει προστίκη δόξας, αφού η δόξα που της δόθηκε από τον Υιό και Θεό της δεν έχει τέλος, αλλά για να μεταδώσει σε αυτούς που την οικετεύουν και τη δοξολογούν πνευματικά χαρίσματα και κυρίως το χάρισμα της προσευχής και του μεγάλου πόθου προς τον Υιό της. Έχει η Θεοτόκος κατεξοχήν το χάρισμα που έχουν οι Άγιοι να συνεργούν στη σωτηρία μας. Δι' αυτής αγιάστηκαν και εκείνοι και δι' αυτής το ελπίζουμε και εμείς. Όλοι μας θα πρέπει να προσφέρουμε ως δώρο στην Παναγία τον αγιασμό μας, την εγκράτεια, τη σοφροσύνη, την νηστεία και την προσευχή. Γενικά, να της προσφέρουμε την καρδιά μας, γεμάτη από θεία αγάπη, ώστε να γίνει γόνιμη προς σωτηρία. Μπορεί να μην φτάνουμε την αδιάλειπτη διαμονή του νου στο Θεό, ούτε την άκρα ταπείνωση εκείνης, αλλά κάθε μέρα μένει να βάζουμε αρχή και να επιστρέφουμε στο Θεό. Βαδίζοντας την οδό Του με τη βοήθεια της Παναγίας, ταπεινούμενοι και αγαπώντες, μπορούμε να την ακολουθούμε στρεφόμενοι ολοένα με πονεμένη καρδιά στο Σωτήρα. Τότε θα μας επισκιάσει η χάρη αναγεννώντας μας και δίνοντας την τιμή της υιοθεσίας. Στη συνέχεια θα σταθούμε απλά σε συνειδητοποιήσεις και τρόπους που θα ζωντανέψουν περισσότερο τη σχέση του καθενός μας με την Παναγία. Στη Θεία Λειτουργία, με τις πρεσβείες της γίνεται δεκτή η ανέμακτη θυσία και μετά τη μεταβολή των τιμίων δώρων κοινωνούμε το σώμα και το αίμα του Χριστού, το οποίο του το έδωσε η μητέρα του και εκείνος το θέωσε κατά τον Σιμεών τον νέο θεολόγο. Κοινωνούμε της θεωμένης ανθρώπινης φύσεως του και ευχαριστούμε τη μητέρα του που μας έδωσε αυτό το μεγάλο δώρο με τον ύμνον άξιον εστί. Όπως είναι γνωστό, το δεύτερο μέρος αυτού του ύμνου, την τιμιωτέρα των Χερουβίμ, το έγραψε ο Ιερός Κοσμάς ο ποιητής για να παρηγορήσει την Παναγία που τη Μεγάλη Παρασκευή ήταν θλιμμένη. Κατά τον Άγιο Νικόδημο τον Αγιορείτη παρουσιάστηκε στον υμνογράφο και τον ευχαρίστησε λέγοντας ότι αυτός ο ύμνος την αναπαύει περισσότερο και ότι βρίσκεται παρούσα όπου ψάλεται και αντευλογεί τους αυτήν ευλογούντας. Πολλοί μοναχοί την είδαν να ευλογεί τους ψάλλοντας και γι' αυτό εδιόρισαν να ψάλλουν τον ύμνον αυτόν ασκεπής. Και αν είμαστε στο Άγιον Όρος, βλέπουμε τους πατέρες να κατεβαίνουν από τα στασίδια τους και να βγάζουν το κουκούλιο τους. Καλό είναι να τον ψάλλουμε και εμείς για να της δείχνουμε την αγάπη μας, αλλά και να δεχόμαστε
τη στοργή της. Αλλά η Παναγία είναι παρούσα και συμμετέχει σε όλες τις ακολουθίες και σε όλη τη ζωή της Εκκλησίας. Ας ξαναμελετήσουμε τα θεοτοκία των κανόνων και όλων των ακολουθιών. Ας στεκόμαστε ιδιαίτερα στην καταληκτική ευχή της ευχαριστίας μετά τη Θεία Κοινωνία, στην οποία μαζί με την ευγνωμοσύνη μας τη ζητούμε η πάντοτε ενδεής να φωτίσει τους νοητούς οφθαλμούς της καρδίας μας, να μας βγάλει από την έδρα της αμαρτίας. Ζωοποίησον με των τεθανατωμένων η αμαρτία. Να δώσει κατάνοιξη και συντριβή στην καρδιά και ανάκληση στις αιχμαλωσίες των λογισμών μας. Να μας αξιώνει να κοινωνούμε μέχρι το τέλος μας ακατακρίτως και να μας χαρίζει δάκρυα μετανοίας και δοξολογία όσο ζούμε. Μοιάζουν απλά αιτήματα αυτά, αλλά είναι μέγιστα για τη σωτηρία μας. Πρέπει να πω εδώ ότι δυστυχώς οι περισσότεροι μεταλαμβάνοντας των αχράντων μυστηρίων δεν μένουν μετά να ευχαριστήσουν τον Θεό για αυτό το μεγάλο δώρο. Και μόλις λέγεται το διεχόν, φεύγουμε μέσα από τον ναό χωρίς την ευχαριστία αυτή. Ας χαιρόμαστε καθημερινά τη συνειδητή σχέση μας με τη Θεοτόκο, αναζωπυρώνοντας την και με το να ακουμπούμε την καρδιά μας, τουλάχιστον κατά το απόδειγνο, στο άστιλε. Αν η φυσική μητέρα μας φέρνει στη ζωή, η Παναγία μας οδηγεί στην αιώνια ζωή, γιατί μας προσάγει στον Υιό της. Είναι η των απελπισμένων μόνη ελπίς και των πολεμουμένων βοήθεια, η αιτήμη αντίληψης αυτών που προστρέφουν σε αυτήν, το καταφύγιό μας. Να μην λέμε καμιά λέξη αυτής της προσευχής του άστιλε, χωρίς συναίσθηση, και να επαναλαμβάνουμε τις αρμόδιες λέξεις όταν έχουμε δοκιμασία, ζητώντας να μην βδελιχθεί την αμαρτωλότητά μας την όποια κατάπτωσή μας. Παρά την υπαρότητά μας, η φιλάνθρωπη μητέρα του φιλανθρώπου μας φλαγνίζεται στον πόνο που μας προκαλεί η φθορά μας, δέχεται το αίτημά μας και δυσοπεί τον Υιό της και Κύριό μας να μας επιστρέψει εκείνος προς μετάνοια και να αποκαταστήσει τη ζωοποιό σχέση ζώσας αγάπης μαζί του. Σε αυτή τη θαυμάσια προσευχή τη ζητάμε τη μητρική συμπαράσταση και κατά την έξοδο της ψυχής μας από το σώμα, την απομάκρυνση της θέας των διεκδικητών δαιμόνων. Πολύ περισσότερο κατά τη μέλουσα κρίση να μας κάνει κληρονόμους της απορρίτου δόξης του Υιού της. Ο Άγιος Κοσμάς ο Αιτωλός, μιλώντας για τη δύναμη που έχουν οι ύμνοι προς τη Θεοτόκο, αναφέρει την ιστορία κάποιου θεοτοκόφιλου που παρασύρθηκε σε ληστείες και έγινε μάλιστα καπετάνιος σε 100 κλέφτες. Δεν μείωσε όμως την ευλάβειά του στην Παναγία και έλεγε τους χαιρετισμούς της κάθε πρωί και κάθε βράδυ. Αυτό τον έσωσε. Έστειλε ο Θεός στα λιμέρια του έναν Άγιο ασκητή που ζήτησε από τον καπετάνιο να φέρει μπροστά τους τον μάγειρα. Αυτός, δεμένος με το όνομα του Χριστού, παραδέχτηκε ότι ήταν διάβολος που παραφύλαγε να βρει μια μέρα που ο καπετάνιος δεν θα διάβαζε τους χαιρετισμούς της Παναγίας για να τον βάλει στην κόλαση. 14 χρόνους δεν τους παρέλειψε. Με την προσταγή του ασκητή στο όνομα της Αγίας Τριάδος έγινε άφαντος ο διάβολος. Προτείνει για ατομική αγρυπνία στην Παναγία ο Άγιος Παΐσιος. Να την συλλογίζεσαι προηγουμένως. Βοηθούν σε αυτό και μερικά τροπάρια από την παράκληση σε αυτήν ή από το Θεοτοκάριο ή από τον ακάθιστο ύμνο και ό,τι άλλο κρίνεις και επιθυμείς. Μαζί με τους χαιρετισμούς και τη μικρή και μεγάλη παράκληση, οι Ορθόδοξοι πιστοί τιμούν την Παναγία ιδιαίτερα στα μοναστήρια
και με το κατανοητικό Θεοτοκάριον. Ο Άγιος Νικόδημος ο Αγιορείτης αποθυσάβρισε στα τέλη του 18ου αιώνα σε αυτό 62 προσευχητικούς κανόνες προς την Παναγία, έργα των Αγίων Ιωάννου του Δαμασκηνού, Ανδρέου Κρήτης, Σωσίας Τέκνας Μοναχής και άλλων οσίων. Οι ύμνοι στη Θεομήτωρα ζωοποιούν κάθε χριστιανό που τους απευθύνει σε εκείνη με ευλάβεια. Τους χαιρετισμούς μπορείς να τους λες, συνεχίζει ο πατήρ Παΐσιος, σαν ευχαριστία όταν εκπληρώνει κάποιο αίτημά σου. Όχι όλο να ζητάμε, αλλά να την ευχαριστούμε κιόλας. Οι χαιρετισμοί της Παναγίας έχουν πολύ χάρη. Σε περίπτωση λύπης, σύστηνε να διαβάζει κανείς το «Πάντων προστατεύεις αγαθή». Η Παναγία μας κουβαλάει στην πλάτη της, λέει, αρκεί και εμείς να το θέλουμε και να μην κλωτσάμε. Εγώ πολλές φορές πηγαίνω και ακουμπώ στην εικόνα της. Νιώθω σαν μωρό που θυλάζει στην αγκαλιά της μάνας του, ξένιαστο, και νιώθω την ανέφραστη στοργή της και τρέφομαι από τη χάρη. Ο Άγιος Ζηνόβιος της Τυφλίδας εκοιμήθη το 1985, συμβούλευε να λέμε το Θεοτό και Παρθένε αργά και με στάσεις για περισυλλογή. Το σύστηνε κατεξοχήν σε όσους ήθελαν σε καιρούς διωγμών να μείνουν πιστοί στο Χριστό και να υποφέρουν όλες τις δοκιμασίες. Στην εξορία, ένας επίσκοπος που τον βασάνιζαν σκληρά, άντεξε και δεν πρόδωσε τους αδερφούς του, επειδή έλεγε αδιαλείπτως το Θεοτό και Παρθένε και την παράκληση της Παναγίας. Ο πόνος αμβλύνονταν και μετά δεν είχε την αίσθησή του, οπότε τον άφησαν ήσυχο. Αδελφοί και πατέρες, σε όλους τους Ορθοδόξους λαούς υπάρχει η κοινή αίσθηση της ασύγκριτης μητρότητας της Παναγίας. Ο Άγιος Σιλουανός ο Αθωνίτης λέει ότι η Παναγία αγκαλιάζει με την αγάπη της και βλέπει εν πνεύματι Αγίο όλους τους λαούς της γης και όπως ο Υιός της σπλαχνίζεται και ελεεί τους πάντες. Τον επισκέφθηκε και πολλές φορές τον ευεργέτησε και σε αυτήν οφείλει το χάρισμα της νοεράς προσευχής. Ο Άγιος Γρηγόριος ο Παλαμάς, που από νέος μοναχός την επεκαλείτο ως μεσήτρια, είδε κάποτε σε όραμα τον Ευαγγελιστή Ιωάννη που του παρήγγειλε από μέρους της να έχει θάρρος και να μην αμφιβάλλει για το ότι η ίδια θα του είναι βοηθός πάλε και νυν και εν το μέλλοντι βίο. Η προσφορά της θα συνεχίζεται και στη μέλουσα ζωή. Δι' αυτής ο Κύριος έδωσε στον Άγιο Γρηγόριο το χάρισμα της νοεράς προσευχής και της Θείας Οράσεως, όπως άλλωστε και σε πλήθη άλλων Αγίων. Στον καιρό μας ευτυχώς υπάρχουν πολλά βιβλία που έχουν θησαυρίσει εμφανίσεις και θαύματα της Θεοτόκου από τον συναξαριστή είτε από τα γεροντικά. Μπορεί έτσι κανείς να χαίρεται ταπεινά και αφιλόδοξα παλιές και νέες εμπειρίες. Βλέπουμε και στη ζωή λαϊκών θαυμάσια δείγματα ευλάβειας και θαυμάτων. Για παράδειγμα, κάποιος πιστός από Θεσσαλονίκη παλαιότερα ξεκίνησε για ευλαβικό προσκύνημα στην Παναγία του Βαλουκλιού, στην Κωνσταντινούπολη, με πόθο να πιει νερό από το αγίασμα της οδόχου πηγής. Αρρώστησε όμως και κοιμήθη καθοδόν, αφού ζήτησε από τον Καραβοκύρη να παραδώσει αυτός το τάμα του και να τον ενταφιάσουν εκεί. Μετά 3 μέρες έγινε εκεί η κηδεία του, κατά την οποία ανοίχθηκε το φέρετρο και κάποιος ναύτης του έχισε αγίασμα. Ακολούθησε Ανάσταση του τριήμερου νεκρού και δοξολογία. Ο αναστημένος ευγνώμων υπηρέτησε 20 χρόνια μέχρι το τέλος του εν σιωπή στο ναό της Παναγίας. Στην έρημο του Αγίου Βασιλείου του Αγίου Όρους
μόνασε ένας πρώην ληστής από τη Θεσσαλονίκη. Ο μοναχός αυτός, ονόματι Νικήτας, ζούσε σε απόλυτη νηστεία μόνο από ελεημοσύνες μόνον και δόξαζε τον Θεό που επιστρέφοντας την καλύβα του έβρισκε 2-3 ψωμάκια που του έστελνε η Παναγία. Όταν αρρώστησε βαριά και τον φρόντιζαν οι γείτονες, έβλεπαν πως ώσπου να καθαρίσουν το κορμί του από μιλιούνια ψήρες, γέμιζε με περισσότερες. Εκείνος ατάραχος τους εξήγησε: «Ληστής ήμουν και παρέβηκα όλες τις εντολές του Θεού. Παρακάλεσα την Παναγία να πληρώσω με το να με φάνε οι ψήρες. Η Παναγία άκουσε την προσευχή μου». Αξιώθηκε λοιπόν αυτός ο εν μετανία πρώην ληστής να βλέπει τακτικά θαύματα και να τρώει ψωμί σταρμένο από την Παναγία. Είναι γνωστό εξάλλου πως όταν ήταν άρρωστος και εξαντλημένος από την άσκηση ο Άγιος Παΐσιος στο κελί του Τιμίου Σταυρού τη Σταυρονικήτα, η στοργή της Παναγίας οικονόμησε για να δυναμώσει ο αφημένος την πρόνοιά της γέροντας, ώστε ένα μεγάλο πουλί να φέρει από τη θάλασσα σπαρταριστό ένα μεγάλο ψάρι και να το αφήσει μπροστά του. Έναν αδελφό στον κόσμο, τον Ιωσήφ, που αγαπούσε πολύ την Παναγία, όταν κοιμήθηκε, ο πνευματικός του που έκανε 40 μέρες πολύ προσευχή για αυτόν, τον είδε γονατισμένο μπροστά της, να αγκαλιάζει τα πόδια της και να λέει: «Δια σου, Κυρία και Δέσποινα του κόσμου, η σωτηρία μου». Και πλήθος αγγέλων του έπλεξαν εγκόμια για την αγάπη που της είχε. Ας πούμε τον εαυτό μας να κάνει το θέλημα του. Αν πούμε τον εαυτό μας να κάνει το θέλημα του Θεού, αυτή θα μας πάει στον παράδεισο. Αν σκεφτόμαστε ότι μόνο για τους εκλεκτούς φροντίζει, ας θυμόμαστε κάτι που έγινε παλαιότερα στη Ρωσία. Νομίζω κάποτε το είχαμε ξαναπεί εδώ, συγχωρέστε με αν δεν το επαναλάβω. Κάποιους πανηγυριώτες τύφλα στο Μεθύσι τους πήρε ο ύπνος πάνω στις ράγες της σιδηροδρομικής γραμμής. Η αμαξοστοιχεία ερχόταν ολοταχώς και θα τους έκοβε αν η Παναγία δεν παρουσιαζόταν στο σταθμάρχη ζητώντας να τη σταματήσει για να μην κόψει τα γουρουνάκια της. Προνοεί ακόμα και για τα άτακτα παιδιά της. Η Παναγία με την ταπείνωση και την αγάπη της, την προσφορά της, μετά τον Χριστό είναι το πρότυπο για μας. Εκείνη τον ακολούθησε εν σιωπή, σε αφάνεια, πίσω από την ομάδα των μαθητών, ανάμεσα στις άλλες γυναίκες. Μαζί της και με παρόμοιο ήθος, καλούμαστε να τον κάνουμε ένικο αληθινά στην καρδιά μας και να μην σπαταλούμε την παρουσία του. Συχνά συμβαίνει να μην βρίσκει θέση μέσα μας. Πορευόμενοι την οδό του, πρέπει να τηρούμε τις εντολές του, να σηκώνουμε το σταυρό των πειρασμών, να υπομένουμε τις συκοφαντίες, να κατεβαίνουμε σε κάθε προσωπικό μας άδεια, να υπομένουμε με μετάνοια την ανέχεια, την αρρώστια, το πένθος, τα πάντα, να μην φοβόμαστε το θάνατο, δηλαδή να συμμετέχουμε στην κένωση του Χριστού και της Παναγίας, αλλά και στην Ανάσταση και να ζητάμε τις πρεσβείες της. Τώρα, αναστημένοι στους ουρανούς και αγαπώντας όλο το ανθρώπινο γένος, προσεύχεται ιδιαίτερα για αυτούς που αγαπούν αληθινά και στην πράξη τον Υιό της και εκείνος κρατά χαραγμένη στην καρδιά του για όλη την αιωνιότητα την ανάμνηση της μητρικής στοργής της, όπως χαραγμένη θα κρατήσει και την παραμικρή δική μας εκδήλωση αγάπης προς εκείνον και προς τους άλλους. Με τις πρεσβείες της θα μας γεμίσει με την αναστάσιμη δύναμή του. Αυτή η μητέρα του και η μητέρα μας, ας είναι η χαρά μας, η παρηγοριά και η ελπίδα μας. Έτσι δεν θα φοβόμαστε τις δυσκολίες και θα τις αντιμετωπίζουμε με πίστη και αγάπη. Ένα θεοτοκείο του εσπερινού του πρώτου ήχου συνοψίζει όλα όσα είπαμε για την Παναγία και καταλήγει. Ταύτην ουν κατέχοντες της πίστεως την Άγγυραν, υπέρμαχον έχομεν τον εξ αυτής τεχθέντα Κύριον.
θαρσίτο τίμην, θαρσίτο λαός του Θεού, και γάρ αυτός πολεμήσει τους εχθρούς ως παντοδύναμος. Όλος ο κόσμος έχει σήμερα ανάγκη από μια τέτοια ζωντανή σχέση και πίστη. Να δώσει ο Θεός κάτω από τη σκέπη της να μπορούμε να βλέπουμε τα μεγαλεία του Θεού, την ανθρώπινη τραγωδία, αλλά και τον τρόπο ανάπλασής μας. Αυτή που αδιάλειπτα βλέπει τη δόξα του Θεού θα είναι η δόξα μας. Αμήν.